Γιατί πρέπει να στη σφαίρα, δεν το πας σιγά και το βλέπεις. Και κατάφερα να βρω ένα μεταχειρισμένο... Αυτό είναι το μηχανάκι μου. Λοιπόν, Γεωργία, F750GS. Πολύ ωραία. Πώς σου φαίνεται? Πρώτα φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Όταν λέμε πάρα πολύ ωραίο, τι εννοείς? Δηλαδή, τι είναι αυτό που σου αρέσει παραπάνω σε αυτό το μηχανάκι? Κοίταξε, εμένα γενικά μου αρέσουν αυτά τα στυλ έτσι του... Έτσι το επιθετικό, μ' αρέσει αυτό το... Πιο επιθετικό, παιδί μου, ένα adventure μηχανάκι είναι. Το adventure, αυτό το λέμε, τα adventure μηχανάκια. Το θεωρείς επιθετικό? Θεωρώ είναι λίγο επιθετικά έτσι. Εντάξει, επιθετικό δεν είναι. Είναι επιθετικό σχετικά, ξέρω εγώ, με ένα σκούτερ. Την αλήθεια λέμε τώρα. Δεν είναι και Street Fighter. Δεν είναι και μακριά από το να είναι έστω και σκέτο, ξέρω εγώ, street. Είναι ένα μηχανάκι adventure. Δεν είναι και επιθετικότητα, είναι ένα μηχανάκι η καμπούρα έτσι συνήθως. adventure και μάλιστα στην έκδοσή του την πολύ ήπια. Ναι. Γιατί υπάρχει και η έκδοση η οποία είναι ας πούμε η πιο χωματερή. Ναι. Αυτή εδώ πέρα είναι η πιο ήπια. Λοιπόν, το έχουμε αρκετό χρονικό διάστημα, το έχεις οδηγήσει πάρα πολύ και θα σε χρειαστώ στη συνέχεια να μας μιλήσεις και να μας πεις την άποψή σου για το μηχανάκι. Για την ώρα λέω να πω εγώ δύο πράγματα. Πες εσύ λίγο. Φεύγω εγώ. Γεια σας. Και εγώ θα φύγω και θα ξανάρθω. Λοιπόν, γκάρας episode στα ελληνικά, χωρίς ιδιοκτήτη πάλι. Τι να κάνουμε, έτσι είναι η ζωή. Να μας μιλάτε, παιδιά, στα γκάρας episode, θέλω να μου μιλάτε. Λοιπόν, αλλιώς γιατί τα κάνω? Τέλος πάντων, θα προσπαθήσω να παίξω εγώ λίγο τον ιδιοκτήτη για άλλη μια φορά. F750, το οποίο φυσικά είναι οι γνωστές ονοματοδοσίες της BMW που δεν τις καταλαβαίνω, δεν είναι το μηχανάκι 750 κυβικά, είναι 853 κυβικά. Είναι ένα μηχανάκι της κατηγορίας Adventure που είναι μια πάρα πολύ δύσκολη κατηγορία στην Ελλάδα και πολυπληθέστατη. Υπάρχουν δηλαδή τα πάντα. Η ίδια η BMW καταρχήν έχει δύο μηχανάκια στην κατηγορία, έχει αυτό και το πιο sport, έτσι, για αυτούς που είναι πιο Adventure. Αλλά η κατηγορία αυτή, άμα την υπολογίζουμε ότι ξεκινάει από τα 700 κυβικά, πάμε σε Tenere, πάμε τώρα στο Transalp το 750. Πάμε σε πολύ elegant επιλογές όπως το Norden, το Husqvarna, το KTM, επιλογές made in China με όνομα, βασικά τώρα σχεδόν τα πάντα made in China είναι, ό,τι και να γράφουν απάνω, αλλά τέλος πάντων κινέζικα brand ή εξευρωπαϊσμένα κινέζικα brand, δηλαδή είτε τα λένε Benelli είτε τα λένε Kudzei, έχουμε CF Moto, υπάρχουν δηλαδή επιλογές σε αυτή την κατηγορία σε όλα τα οικονομικά επίπεδα και σε όλα τα επίπεδα αναβατών. Δηλαδή δεν θα πεις, ξέρω εγώ, τη μεγάλη έκδοση της μοτοσικλέτας αυτής φιλική, αντίθετα όμως αυτό είναι πάρα πολύ φιλικό μηχανάκι, έτσι. Δεν θα πεις το Tenere ένα μηχανάκι φιλικό, αντίθετα όμως ένα μη ταύτιση CF Moto είναι φιλικό μηχανάκι. Δηλαδή από όλα έχει ο Baxé στην κατηγορία. Μεγάλη κατηγορία, πολλές επιλογές, διαφορετικά τα οικονομικά υπόβαθρα. Αυτό φυσικά ως BMW είναι μια μοτοσικλέτα η οποία δεν τη λες φτηνή. Από την άλλη είναι πάρα πολύ καλά εξοπλισμένη και έχει την εγγύηση της BMW, αν και στη συγκεκριμένη BMW μου τα έχει κάνει λίγο νερά. Δηλαδή το πυρούνι, το χρώμα του και η λειτουργία του δεν νομίζω ότι ταιριάζει σε μία BMW. Οι εξατμίσεις έτσι όπως έχουν γίνει επίσης δεν νομίζω ότι ταιριάζουν σε μία BMW. Κατά τα υπόλοιπά της
Είναι μια BMW. Σκληρό λίγο το πλαστικάκι, τεπόζιτο εντάξει, το υλικό της σέλας πάρα πολύ καλό και η θέση οδήγησης εξαιρετική και για τους δύο αναβάτες. Εξαιρετική με τα πάντα όλα. Η μοτοσυκλέτα αυτή έχει και θερμαινόμενα grip, έχει και μεγάλο ανεμοθώρακα γιατί είναι exclusive έκδοση και είναι jet λέμε, jet η θέση οδήγησης. Ωραίοι πατητήρες με οδοντοτό και με λάστιχο απάνω, οδοντοτό τώρα. Δηλαδή το μηχανάκι θα πάει χώμα να πεις, το μηχανάκι δεν θα πάει χώμα, αλλά θα περάσει. Βασικά εγώ του έκανα κάτι περάσματα από το χώμα, αγνοώντας τα στριτάδικα λάστιχα. Και το μηχανάκι, αν εξαιρέσει ότι λόγω των ελαστικών μου έκανε νερά, κατά τα υπόλοιπα, επειδή είναι ελαφρύ, 224 κιλάκια γεμάτο, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Περνάει και στο χώμα. Εντάξει, είναι και λίγο χαμηλό, μην φανταστείτε ότι τώρα θα κάνετε και τα πάντα όλα, αλλά άμα συναντήσετε στην εκδρομή σας ένα χωματόδρομο, θα τον περάσει μια χαρά και άφοβα. Λοιπόν, για ποιους προορίζεται το μηχανάκι τώρα? Το μηχανάκι αυτό προορίζεται για δεύτερη μοτοσυκλέτα. Και τι εννοώ δεύτερη μοτοσυκλέτα? Δεν θα είναι η πρώτη μοτοσυκλέτα που θα αγοράσετε, δεν είναι entry level μοτοσυκλέτα, είναι ένα κλικ παραπάνω. Δηλαδή, αφού πάρετε την entry level μοτοσυκλέτα σας, μετά είσαστε έτοιμοι για να πάρετε αυτό. Είναι αρκετά φιλικό για να το αγοράσετε. Λοιπόν, από επίπεδα αναρτήσεων είπαμε, έχω τις διαφοροποιήσεις μου όσο αφορά το πυρούνι και τώρα η βαφή του είναι σαν να είναι με το πινέλο, δηλαδή δεν αντέχεται, έτσι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, η πίσω ανάρτηση της Zax, εντάξει δεν το συζητάω, είναι πάρα πολύ καλή. Το πίσω ψαλίδι είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχουμε καλό εξοπλισμό, είναι το exclusive το μοντέλο, έχουμε χειρολαβές, έχουμε διπλό μονό stand. Το διπλό stand δεν είναι πολύ εύκολο στο να σηκώσει τη μηχανή, δηλαδή έχει μια δυσκολία. Τι εννοώ? Το κατεβάζουμε και το βάζουμε. Έχει μια δυσκολία, δεν είναι πολύ δύσκολο, μια δυσκολία την έχει. Έχει μπριζούλα εδώ πέρα το εργαλείο, φυσικά είναι κύλες. Τα κλειδιά της μοτοσυκλέτας είναι στην τσέπη μου, αν και υπάρχει ένα κλειδί πάνω για να ανοίγει στο μηχανάκι το πλαϊνό καπάκι, να σηκώνει τη σέλα, γιατί γίνονται κάποιες εργασίες από εκεί πέρα. Λοιπόν, αν θέλω να το βάλω μπροστά, απλά πατάω το κουμπί, ανοίγει το κατράν του και το βάζω μπροστά. Έχει χουφτίτσες, πολύ χρήσιμες και στον κακό καιρό αλλά και στην ξάπλα. Τα grip του συγκεκριμένου μοντέλου είναι θερμαινόμενα και τι άλλο έχουμε? Όλα καλά και όλα ωραία. Πιστεύω αυτά. Μια καλά εξοπλισμένη μοτοσυκλέτα που μας αρέσει. Λοιπόν, το ανοίγουμε. Μπουτόν, κύλες είπαμε. Ξεκινάμε. Αυτό είναι η κεντρική οθόνη. Έχει και βενζινόμετρο, δεν φαίνεται τώρα. Μην νομίζω ότι δεν έχει. Από το δεξί μου δάχτυλο, τον αντίχειρα, θα δω πάνω δεξιά στην οθόνη να αλλάζουν τα προγράμματα. Είναι ROAD, Dynamic, Enduro και Rain. Από το αριστερό μου χέρι θα μπω στο μενού. Λοιπόν, με το ρολεράκι που υπάρχει δίπλα θα πάω κλικ μέσα στο μενού. Εγώ θα αποφύγω αυτά τα settings γιατί είναι του ιδιοκτήτη, να μην τα χαλάσω του παιδιού. Και θα μπω εδώ πέρα στο My Vehicle, όπου βγήκα πάλι, αλλά δεν πειράζει. Θα μπω στο My Vehicle γιατί είμαι hacker εγώ, δεν είμαι κανένας τυχαίος. Μετά, άμα θέλω να αλλάξω, θα ρολάρω πάνω κάτω και βλέπω εδώ πέρα διάφορες πληροφορίες για τη μοτοσυκλέτα. Γενικά είναι ένα μενού το οποίο, αν και χρησιμοποιείς όλα σου τα δάχτυλα σχεδόν και τα δύο χέρια, δεν είναι κακό, είναι εύκολο σχετικά, είναι εύκολο. Ή εγώ έχω γίνει πολύ hacker ή τα μενού είναι πια πολύ εύκολα. Γεια σας. Φρένα. Έχουμε δίσκους στις Brembo μπρος πίσω, δαγκάνες ωραίες, μπροστά έχουμε δύο δισκάκια, πίσω έχουμε ένα δισκάκι με μια μονοπίστονη. Για την κατηγορία της μοτοσυκλέτας και για τα κιλά της, τα φρένα κρίνονται πάρα πολύ ικανοποιητικά. Για έναν άνθρωπο που αυτή είναι η δεύτερη του μοτοσυκλέτα, τα φρένα κρίνονται πάρα πολύ καλά. Για έναν άνθρωπο που κινείται σε ένα ταξίδι στην Εθνική Οδό με ένα άτομο, τα φρένα κρίνονται πάρα πολύ καλά. Πού το φρένο χωλαίνει? Το φρένο χωλαίνει όταν μπαίνει ζωντανά μέσα το πυρούνι. Δηλαδή σε φρεναρίσματα χωρίς ABS, αυτούς δηλαδή τους τύπους σαν και εμένα που θέλουν να βγάζουν το ABS γιατί εν πάση περιπτώσει φρενάρουν με αυτόν τον τρόπο, και σε φρεναρίσματα με δύο άτομα πάνω και μπαγκάζια. Το πυρούνι είναι υποδιέστερο των φρένων.
Απλά και ξεκάθαρα. Το ABS, μιας και το είπαμε, μπαινοβγαίνει. Αν θέλει δηλαδή κάποιος να το απενεργοποιεί, το απενεργοποιεί. Με αποτέλεσμα να μπορώ να φρενάρω κι εγώ, αλλά να μπορεί να φρενάρει και κάποιος που θα μπει στο χώμα και να μην πέσει κάτω. Έτσι. Είναι πολύ χρήσιμη αυτή η λειτουργία. Λοιπόν, το μηχανάκι φυσικά έχει διάφορα προγράμματα. Έτσι. Έχει Rain, Dynamic, Road, Enduro. Αυτά τα προγράμματα έχει, 4 προγραμματάκια είναι. Έχει πολύ ωραίο ρολόι τα πάντα όλα. Και πάμε τώρα στον κινητήρα. Ο οποίος δεν είναι ένας κινητήρας κτήνος, αλλά ένας κινητήρας ο οποίος εκεί που δεν το καταλαβαίνεις, γυρνάς και βλέπεις το κοντέρ και πηγαίνεις με 150 χιλιόμετρα. Ενώ η τελική του δεν είναι πάνω από τα 200. Αλλά τα έχει εύκολα. Ό,τι έχει το δίνει εύκολα. Λοιπόν, 77 λογάκια στις 7.500 στροφές, 83 NM στις 6.000 στροφές, κρίνεται καλός. 4,2 η κατανάλωση της μοτοσυκλέτας στα 100 χιλιόμετρα, 15 λίτρα το τεπόζιτό του και 6 ταχυτητούλες με αλυσίδα. Λοιπόν, μια χαρά και ωραία. Λοιπόν, εγώ αυτά είχα να σας πω. Θα σας πει και η Γεωργία τις οδηγικές της εμπειρίες που το οδήγησε πάρα πολύ το μηχανάκι και σε πολλή κίνηση και σε εθνική οδό. Το οδήγησε πάρα πολύ και εγώ το μόνο που έχω να κάνω τώρα είναι να αποχωρήσω. BMW σειρά F 750, από τις πιο φιλικές μηχανές που έχω οδηγήσει. Ήτανε μες στην πόλη, λουκούμι. Ανέβαινες, έστριβε όσο ήθελες, φρέναρε εκεί που ήθελες, έμπαινε εκεί που ήθελες. Ήτανε πάρα πολύ καλή. Η θέση οδήγησής της μ' άρεσε, όλα ήταν στη θέση που έπρεπε, τα ρολόγια της φαίνονταν φανταστικά. Όταν την πήρε λίγο πιο έξω, η ταχύτητα έμπαινε πολύ ομαλά και γρήγορα και δεν καταλάβαινες πότε έφτανε στα 100 π.χ. Δεν ανησυχεί κάτι τον αναβάτη με τη μοτοσυκλέτα αυτή και μπορώ να πιστεύω να πω ότι θα μπορούσα να την έχω και εγώ δικιά μου. Αυτό εδώ πέρα το windscreen κρατάει πάρα πολύ τον αέρα και μπορεί να πας και κάποιες αποστάσεις άνετα σε σχέση με τα naked βέβαια. Τι άλλο να σας πω για αυτή τη μοτοσυκλέτα. Πρώτα, επίσης μου αρέσει πάρα πολύ το στυλ της και μου αρέσει αυτό της BMW το έτσι, αλλά συνήθως όλα τα μοντέλα έχουν αυτά. Αυτά θα ήθελα να σας πω για την BMW αυτή. Λοιπόν, εγώ είμαι η Γεωργία με το F750 της BMW, ο Ιωάννης πίσω από την κάμερα για τα κόκκινα φεγγάρια Motorcycle Rock Show. Ευχαριστούμε που μας είδατε. The tank is in perfect condition.